η ποιήτρια Κίμον Ντονίτσιο. Το ποίημα ονομάζεται «Στη γυναίκα που κλαίει ασταμάτητα στη διπλανή τουαλέτα». Μεταφραστής της, ο Βασίλης Μανουσάκης. Αν ξύπνησες ποτέ φορώντας ακόμα το φόρεμά σου στις 4 το πρωί, έκλεισες τα πόδια σου σε κάποιον που αγαπούσες, τα άνοιξες για κάποιον που δεν αγαπούσες, γύρισες προς ένα μαξιλάρι. Στον καθρέφτη στάθηκες γεμάτη θλίψη σε μια παραλία με τα φύκια να σου κλειδώνουν τους αστράγαλους. Πλήρωσες πολλά λεφτά για ένα άσχημο κούρεμα. Απομακρύνθηκες από ένα καθρέφτη που ήθελε να σε σκοτώσει. Γέμισες αίματα το πίσω κάθισμα επειδή δεν είχες ταμπόν. Αν διέσχισες κολυμπώντας ένα ποτάμι στη βροχή, τραγούδισες έχοντας ένα ντίλντο για μικρόφωνο, έμεινες ξύπνια για να δεις το φεγγάρι να τρώει τον ήλιο, ξύλωσες εντελώς τα ράματα στην καρδιά σου, επειδή, γιατί όχι, αν σκεφτείς πως τίποτα και κανείς δεν μπορεί, άκου, σε αγαπώ, η χαρά έρχεται.